Επισκέψεις μεταξύ τους θα ανταλλάξουν οι κριτικοί αυτό το Πάσχα σύμφωνα με τα στοιχεία των τουριστικών πρακτόρων του Ρεθύμνου. Ο πρόεδρος του τοπικού συνδέσμου, Στράτος Μπερέτης, έχοντας συγκεντρώσει πληροφορίες από τους επαγγελματίες του κλάδου, αναφέρει ότι οι εκ των Δυτικών από Χανιά Ρέθυμνο έχουν κλείσει πακέτα διακοπών σε Άγιο Νικόλαο, Σιτία, Ιεράπετρα, ενώ οι Λασιθιώτες και οι Ηρακλιώτες θα επισκεφθούν περιοχές του Ρεθύμνου και των Χανίων. Οι ντόπιοι φέτος και από το Ρέθυμνο και η πληροφόρηση που έχω προτιμήσανε να πάνε οι εξ των Ανατολών προς τα Χανιά και Ρέθυμνο και εξ των Δυτικών προς Άγιο Νικόλαο, Σιτία ή στα Νότια. Προτιμήσαν λοιπόν να κινηθούν εντός Κρήτης πάρα πολύ οι συμπολίτες μας και συντοπίτες μας. Οι λίγοι Ρεθυμνιώτες που θα φύγουν εκτός Κρήτης για το Πάσχα, σύμφωνα με τον τουριστικό πράκτορα Μανώλη Χλιαουτάκη, θα προτιμήσουν τη Σαντορίνη ως επιτοπλίστων και έπειτα τη Μύκονο και τα άλλα νησιά των Κυκλάδων. Παράλληλα, οι απόδημοι κριτικοί που θα έρθουν στο νησί για το Πάσχα μάλλον θα φιλοξενηθούν πια μέσω βραχυχρόνιας μίσθωσης. Οι Ρεθυμνιώτες περισσότερο θα κάνουν Πάσχα σε ξενοδοχεία είτε της, εν πάση περιπτώσει, της Ανατολικής Κρήτης είτε της Δυτικής Κρήτης, τα οποία προσφέρουν πασχαλιάτικα πακέτα με φαγητό μέσα, με το ψήσιμο του αρνιού του σουβλιστού. Αντίστροφα, η συνήθις τουριστική περίοδος θα μπει σε τροχιά 2019 μετά τις 15 Μαΐου, οπότε και πλέον θα είναι αρκετοί οι επισκέπτες από το εξωτερικό και στη σκιά των καθυστερήσεων από Βρετανία λόγω Brexit και από Ρωσία εξαιτίας των Αμερικανοτουρκικών σχέσεων που έστειλαν τους Ρώσους στην Τουρκία για διακοπές, ενώ την παρτίδα θα σώσουν οι κρατήσεις τελευταία στιγμής και οι προσφορές. Μετά τις 15 Μαΐου θα δούμε αρκετό κόσμο στην Κρήτη και στο Ρέθυμνο και στους διάφορους τουριστικούς προορισμούς. Με τις last minute κρατήσεις και με τις προσφορές που έχουν δοθεί, αυτό το κενό θα καλύψει. Οι κρατήσεις που μπαίνουν με το σταγονόμετρο. Ωστόσο, θεωρώ και ελπίζω ότι θα πάει καλύτερα η σεζόν. Θα κυλήσει πιο καλά.